Καλημέρα, είναι 8 η ώρα το πρωί και έχουμε ξεκινήσει από τις 7.30 ώρα μια ομάδα περίπου 25 ατόμων από το χωριό Άγιος Βλάσιος και πάμε ένα μονοπάτι στον προφήτη Ηλία. Η πεζοπορία είναι περίπου 2 ώρες. Το μονοπάτι πατιέται εύκολα. Η περισσότερη διαδρομή είναι μέσα σε δάσος. Την πεζοπορία την έχουν διοργανώσει η ομάδα του Καταλάνος και Περίχωρα. Το κάνουν κάθε χρόνο. Είναι ο Χρήστος ο Παρθένης, ο Τίμος ο Παρθένης, τα αδέρφια. Κάναμε μαζί τις πρώτες μας πεζοπορίες. Είμαι και εγώ μέλος της ομάδας, αλλά όχι τόσο ενεργός σε αυτή την περιοχή. Δηλαδή τα παιδιά έχουν κάνει απίστευτη δουλειά. Εδώ όλο το μονοπάτι το αναλάβανε να το καθαρίσουν. Δυστυχώς εγώ δεν ήμουν εδώ για να βοηθήσω. Και τώρα το μονοπάτι εδώ προς τον προφήτη Ηλία, για όποιον του αρέσει η φύση να έρθει. Φανταστικό μέρος. Περιμένουμε και λίγο την ομάδα, έχω φύγει λίγο μπροστά. Πάνω έσκασε. Εκεί δεν πάμε. Πιο αριστερά. Είχα έρθει το Πάσχα, το Καταλάνο. Ναι, πόσα φάγανε τα παιδιά που τους πάρανε. Σύνκιας κάτσε. Και κάτω ήταν η στέρνα, Μετά βρήκαμε τη βρύση. Βγήκαμε στο ξέφωτο εδώ πέρα. Και τελική ευθεία για το εκκλησάκι του Ελιά, του προφήτη Ηλία. Αλλά θα πάμε σε μια άλλη κορυφή που είναι κάπου εκεί. Φαφού το λέγεται, θα τη δούμε έτσι, είναι πολύ ωραία. Κοίτα γραμμές εδώ που έχει. Προσοχή. Πρόσοχη. Έχει ένα μόνο κατάκι απέναντι. Πάμε να βγούμε τώρα πάνω από το εκκλησάκι του Αηλιά. Προς τα εκεί. Να δούμε από πιο ψηλά τη θέα.